Μιλούσαμε λοιπόν για το νου και τον ανθρώπινο λόγο. Ο νους των ανθρώπων, από τη δημιουργική δύναμη του Θεού, από τον Λόγο του Θεού, ο ανθρώπινος νους είναι πυκνός λόγος του Θεού και γεννάται όργανο κατάλληλο να γεννά λόγο και να δέχεται λόγο ο ίδιος ο νους. Ο νους των ανθρώπων, είτε γεννώντας τον λόγο, είτε δεχόμενος λόγο μέσα του, ομοιώνεται πάντοτε σύμφωνα με την ποιότητα του λόγου που μέσα του εισήλθε. Κι αν ο νους σας γέννησε λόγο με ποιότητα αρνητισμού, εμπάθειας, κακίας, ο λόγος που γέννησε, προχωρώντας μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη, συλλαμβάνει τον ίδιο τον νου και τον γεννά μέσα στην ποιότητά του. Κι έτσι ο νους αποδεικνύεται νους αρνητικός, νους άρρωστος, εμπαθής, νους κακίας. Το ίδιο συμβαίνει και σε όλες τις ανθρώπινες δυνάμεις, σε όλη την ανθρώπινη ύπαρξη. Κι αν ο ανθρώπινος νους γέννησε λόγο, γέννησε ή δέχτηκε λόγο με ποιότητα ασέβειας, ο λόγος που γέννησε ή δέχτηκε μέσα του, προχωρώντας μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη, συλλαμβάνει το νου και τον γεννά μέσα στην ποιότητά του. Και έτσι ο νους αποδεικνύεται νους ασεβής. Κι αν ο ανθρώπινος νους γέννησε ή δέχτηκε λόγο με ποιότητα μέσα του πορνείας, ο λόγος αυτός προχωρώντας μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη συλλαμβάνει το νου αυτό και όλη την ανθρώπινη ύπαρξη και τον γεννά μέσα στην ποιότητά του. Και έτσι ο νους αποδεικνύεται νους πορνικός. Κι αν ο ανθρώπινος νους δέχτηκε ή γέννησε λόγο με ποιότητα κοσμική, ο λόγος λοιπόν προχωρώντας μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη συλλαμβάνει το νου, τη φαντασία, τη σκέψη, τα διανοήματα, τις θελήσεις, όλο τον άνθρωπο και τον γεννά μέσα στην ποιότητά του. Και έτσι ο νους αποδεικνύεται νους κοσμικός, χωρίς πνευματική οριμότητα. Και έτσι ο νους αποδεικνύεται νους κοσμικός, χωρίς πνευματική οριμότητα. Κι αν ο ανθρώπινος νους γέννησε λόγο με ποιότητα άγχους ή δέχτηκε μέσα του ο νους αυτός λόγο με ποιότητα άγχους, ο λόγος αυτός προχωρώντας μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη λαμβάνει το νου και τον γεννά μέσα στην ποιότητά του. Και έτσι ο νους αποδεικνύεται νους αγχωτικός και όλη η ανθρώπινη ύπαρξη μαραίνεται μέσα στην τραγική αυτή ποιότητα του λόγου που γέννησε ή έλαβε. Κι αν ο ανθρώπινος νους δέχτηκε ή γέννησε λόγο μέσα του με ποιότητα ορθολογισμού, ο λόγος αυτός προχωρώντας μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη συλλαμβάνει το νου και όλες τις δυνάμεις του ανθρώπου και τον γεννά μέσα στην ποιότητά του. Και έτσι ο νους αποδεικνύεται νους ορθολογιστικός, που ακούει καχύποπτα τώρα κάθε πνευματικό νόημα. Και αν ο ανθρώπινος νους γέννησε λόγο ή δέχτηκε λόγο ή και τα δύο με ποιότητα φιλοσοφική, ο λόγος λοιπόν προχωρώντας μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη συλλαμβάνει το νου και τον γεννά μέσα στην ποιότητά του. Και έτσι τώρα ο νους αυτός αποδεικνύεται νους φιλοσοφικός, αλλά και όλη η ανθρώπινη ύπαρξη θα στοχεύει να ανακαλύψει την βαθύτερη έννοια των πραγμάτων. Και αν ο ανθρώπινος νους μαθήτευσε ή γέννησε
ή δέχτηκε λόγο με ποιότητα πνευματικής αγάπης. Ο λόγος αυτός, προχωρώντας μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη, συλλαμβάνει το νου και τον γεννά μέσα στην ποιότητά του. Και έτσι ο νους αποδεικνύεται νους αγάπης, ολοκληρωμένος στη χαρά της ζωής, αλλά και όλη η ανθρώπινη ύπαρξη θα χαίρεται μαζί του και θα ευωδιάζει από το άρωμα του λόγου. Κι αν ο ανθρώπινος νους δονήθηκε σε λόγους με πνευματικό είδωρ, με νόημα θείων, αμόλυντο κακίας, ή γέννησε ο νους αυτός λόγο με ποιότητα θείων νοημάτων, τότε, αγαπημένε μου άνθρωπε, ο λόγος, προχωρώντας μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη, συλλαμβάνει το νου και τον γινά μέσα στην ποιότητά του, και έτσι ο νους αποδεικνύεται νους θεϊκός. Λάμπει μέσα στην ανεξικακία, πνέει στην αδιάλειπτη προσευχή, ζει την ευδαιμονία του φιλικού όντως, της φιλικής ύπαρξης. Οι ορίζοντες της ανθρώπινης ύπαρξης βλέπουν μέσα στην αιωνιότητα. Ο νους και η ύπαρξη αυτή γίνεται σαν άνθος που έλκει, μαγνητίζει την χάρη, την αρετή, την θεία ενέργεια, τη δημιουργοδύναμη που δημιούργησε τα πλάσματα, τα όντα, τα φαινόμενα. Κανόνας. Σύμφωνα με όσα είπαμε, ο νους γεννάει λόγο και γεννιέται από το λόγο που δέχτηκε ή γέννησε. Γι' αυτό ο κάθε νους, σαν μάνα προσεκτική, οφείλει να προσέχει τι ποιότητα λόγου γεννά μέσα του και τι ποιότητα λόγου δέχεται μέσα του. Κανένας νους δεν μπορεί να αποφύγει τη γέννησή του μέσα από το λόγο που γέννησε ή που έλαβε. Το ίδιο συμβαίνει και με όλη την ανθρώπινη ύπαρξη. Σύμφωνα με όσα σας είπα εδώ, σύμφωνα με όσα είπαμε εδώ, ναι άνθρωπε, να κυλοπονείς τις μέρες της ζωής σου, αλλά πρόσεχε σαν νους λογικός τι θα γεννήσεις, γιατί πολλοί γεννούν ιερά και άλλοι γεννούν εκτρώματα για τον εαυτό τους και για τους γύρω τους, για τη συνύπαρξη. Κανένας όμως δεν μπορεί να αποφύγει την γέννησή του μέσα στον λόγο που ο νους του γέννησε ή δέχτηκε. Γίνεστε ομοιότυπα του λόγου που μέσα σας εισέρχεται. Υπάρχει μυστήριο του ανθρώπινου λόγου και υπάρχει δέσμευση. Όσοι άνθρωποι θα λάβουν την εξουσία και τη γνώση και την κατανόηση για όλα όσα ο λόγος εργάζεται στην ύπαρξή τους, στο όλον της ανθρώπινης υπάρξεως, είναι αλήθεια ότι έχουν και παίρνουν τη δύναμη να γίνουν ποιοτικά όντα της θελήσεώς τους, της ελευθερίας τους. Ναι, λαμβάνοντας την επίγνωση αυτή, δεσμεύονται ενσυνείδητα και υποχρεούνται να κάνουν το λόγο τους υπηρέτη και εκφραστή των δυνάμεων της ζωής. Αυτός που λαμβάνει εξουσία οφείλει να μην βγει παραβάτης της εξουσίας που έλαβε, αλλά και να μην κατηγορηθεί σαν αδιάφορος, χαλαρός, γιατί αυτό είναι παράβαση εξουσίας. Οφείλει λοιπόν να κάνει χρήση ορθή, σωστή και ανάλογη της εξουσίας που έλαβε. Γι' αυτό και το πνεύμα της αλήθειας λέει: όλοι όσοι θα λάβουν αυτή τη γνώση των όσων εργάζεται ο λόγος στην ανθρώπινη ύπαρξη, οφείλουν να τη χρησιμοποιήσουν για να αποκτήσουν πνευματικό σώμα αγάπης και για κανένα άλλο λόγο. Για να αποκτήσουν πνευματικό σώμα αγάπης και με αυτόν τον τρόπο θα γίνουν παιδιά του Θεού. Θα είναι παιδιά του Θεού.
αυτή τη θαυμάσια γνώση για όλα όσα εργάζεται ο λόγος των ανθρώπων σε όλη την ύπαρξή μας, αυτή η γνώση η οποία μας δίνει την εξουσία να αναγεννηθούμε στο πνευματικό μας σώμα με την ποιότητα που εμείς ενσυνείδητα με επιλογή μας θεληματικά αποφασίζουμε, αυτήν και για αυτήν μιλώ σε όλα μου τα έργα. Χωρίς ένθεη αυτογνωσία, θέλω να γνωρίζετε ότι είναι μάταιη κάθε προσπάθεια κατανόησης της αλήθειας του Θεού. Ο κάθε άνθρωπος είναι έργο του Λόγου που μέσα του δέχτηκε, του Λόγου που μέσα του γέννησε, του Λόγου που μέσα του υπάρχει. Με λόγια απλά, άνθρωπέ μου, για να είσαι ένας άνθρωπος απατεώνας, ο λόγος που δέχτηκες μέσα σου, που εργάστηκες μέσα σου, είναι λόγος τέτοιος. Ένας άλλος άνθρωπος δέχτηκε λόγο αρετής μέσα του και τον αγάπησε και τον εργάστηκε και θα γίνει η ύπαρξη αρετής αναλόγως πόσο ύψος είχε ο λόγος που μέσα του έζησε. Ένας άλλος άνθρωπος εργάζεται λόγω Χριστού μέσα του, υπαρξιακά, τον εννοεί, τον καταλαβαίνει, τον υπηρετεί, θα βρεθεί και θα αναδειχθεί Χριστόν. Και κάποιος άλλος εργάζεται τον κοσμικό λόγο και δέχτηκε τον κοσμικό λόγο και δεν έμαθε ποτέ κάποιον άλλο λόγο και εργάστηκε αυτόν, υπηρέτησε αυτόν, αυτός θα είναι ο κοσμικός άνθρωπος. Και κάποιος άλλος δέχτηκε μέσα του λόγο αρπαγής, λόγο εγωιστικό, λόγο κοσμικό, λόγο καθημερινό. Αυτός ο άνθρωπος θα αναδειχθεί όμοιος του λόγου. Κανείς σας δεν μπορεί να υπερβεί το λόγο που μέσα του έχει. Φροντίστε να έχετε μέσα σας λόγο ζωής και να αναδειχτείτε όντα, υπηρέτες, εργάτες, εκφραστές της ζωής.